Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε λίγο GTA V έτσι για την πλάκα, θα κάνουμε race, είμαι εδώ με την παρέα, πείτε γεια ρε. Γεια. Πάμε. Πού πάμε? Άμα μας κάνει τη χάρη. Άμα το ξεκινήσεις. Μαγκή, τι θα πάρεις? Με βέσπες θα πάμε. Βέσπες ρε. Την πούλησα τη Βέσπα. Εγώ πάμε ακόμα. Εγώ θα πάρω μια χακούκου εκεί πέρα. Θα πάρω του Τζόπερ εγώ να διαβάσω. Για πάμε να τους γλεντήσουμε λίγο ρε Φράγκο. Ο ένας νεκρός πήρε την Τζόπερ, έλεος. Καλά, η Τζόπερ περνάει όμως. Την περνάει με τη μία. Έλα να κάνουμε λίγες μπάντες. Να κάνεις. Εδώ δεν σκοροπηδάει. Σεμινάρα. Αυτά είναι. Είπες από κάτω. Ποιον ένα. Ποιον ένα. Κοίτα πως κοροπηδάει! Μαϊμού! Έλα. Μακούλη! Όχι! Έτσι περνάω εγώ. Πέρασες. Θα δεις αν περνάει Κάπου. Τζόπερ. Εξτάγει. Γάμω την πουτάνα μου. Πέρασα. Γιατί. Όχι! Έλα ρε! Όχι! Μαλάκα δεν στρίβει καθόλου στην τροχή. Μαλάκα, έλεος! Έλιος! Ποιος έφυγε από κάτω? Εγώ. Περίεργο. Έλεος, έμανα έλεος. Τώρα τερμάτισες. Ναι ρε, αφού έκανα σούζες. Πάμε το άλλο ρε, στο μεγάλο. Έλα! Μετά πάμε το Route 68. Όχι! Τι ρούτε 98 ρε βλάκα! Με τόσο γαμάτα. Πάμε Route 68 με Σουλτάν ρε, Τι γιατί. λες μωρέ μπάμια. Τι λες ρε Μινάρα, δεν στρίβει που δεν στρίβει το Σουλτάν. Για να δούμε τι θα κάνεις τώρα Beat Boy. Beat boy, εγώ πήρα αυτό. Πω Μίτσο, είσαι ο πιο τραγικός παίκτης μαλάκα, είσαι για τον Μπούτσο. Εγώ. Αλληλούια! Και αυτά κάνει ένας τρακοσάρης παίκτης. Ένας πόσο? Τρακοσάρης, το Χρήστο βλέπω. Ποιος είναι? Είμαι τρακοσάρης. Πότε πήγα εγώ τρακοσάρης? Κάνει και αυτή για μέρα, μήπως. Κοίτα μούρι. Για την ομάδα μας. Για πάμε. Ποια ομάδα ρε βλάκα, δεν κάνουμε race. Ομάδα είπαμε ότι κάνουμε. Με ομάδες είμαστε ρε. Δεν φάνω εγώ. Ρε ζώα, δεν κάνουμε race εδώ, για την πλάκα είναι αυτό. Πάμε refresh να δούμε τι θα βγάλει. Τι άστα αυτά ρε. Πάμε free. Γιατί να πάμε free? Για να κάνουμε το μεγάλο race. Άντε πάμε ρε. Εγώ με το Χρήστο και εσύ με το Μίτσο. Τι ομάδες τώρα? Ναι. Εξήγησε ποιος είναι ποιος ρε. Τα παιδιά. Σκάσε ρε βλάκα, Σουλτάν, ναι. Τι θα πάμε ρε? Να πούμε ότι αυτά τα αμάξια μπήκαν με το σημερινό update, αυτό και αυτό. Μαλάκα εγώ το έχω στην ασφάλεια το τέτοιο. Το Σουλτάν. Αφού είσαι μινάρας. Αφού κάποιος μαλάκας μου τον ανατείναξε πιο πριν. Τι εννοείς? Ποιος μάγης μου τον ανατείναξε άραγε? Αλλά άμα δοκιμάσεις άμα δουλεύει τα RPG ρε. Σαν αστυνομικό είναι το μαύρο πίσω, του Χρήστου είναι. Ναι. Περίεργο. Πάμε κορίτσια! Όχι! Παπ. Όχι! Κάμω την Σαβούρα. ρε, γιατί έβαλε την Μπαπ. Πούτσε σου μπλε. Τα κόκκινα είναι τα αυτοκίνητα. Τι μπλε.
Μαλάκα. Ρε, μην μου κλέβεις τροφές. Κάνε άκρη μωρέ μηνάρα, ξέρεις και τις τροφές. Έλα, Μάκη, πάρε ένα από μένα. Χρήστο, αντί να παίρνει ο ένας λίπστριμ από τον άλλον να πηγαίνουμε πιο μπροστά, κάθεσαι δίπλα μου μηνάρα, μαζέψου πίσω. Μαντέψτε ποιος ήρθε πίσω σας. Κουστράκια. Ποιος μηνάρας? Μαλάκα. Μάκη, ωραίος ρε. Μάκη, γάμω την πουτάνα μου. Μηνάρα. Και έμεινες και πίσω πάλι. Έπρεπε να ήταν από μια πλευρά η κάμερα να σας τράβαγε ρε μαλάκα, να δεις πως είσαι. Προχώρα ρε. Βγάζει καπνούν! Φίλε μπουρδέλο. Λαγκάρο. Σωρόβολο! Δεν είναι το αμάξι μπουρδέλο, απλά εσείς δεν είστε οδηγοί. Κοίτα ποιος μιλάει ο οδηγός. Σήμερα που μπήκε το update παίζουνε πολύ ρε και λαγκάρι. Δεν φτάνει στους πετάλια. Δεν είναι ότι παίζουμε πολύ και λαγκάρι, απλά εγώ είμαι με τον APU. Ναι, εδώ λαγκάρω εγώ ρε μηνάρα, γι' αυτό στο λέω, κατεβάζουνε το Πίσω update. όλα ούλτρα όμως. Άλλο αυτό. Τι άλλο αυτό, μαλάκα. Μαλάκα, παρόλα τι φάει ο Μάκης. Λαγκάρω! Υγεία. Έπεσες από τα 60 FPS στα 59 και λαγκάρεις. Ναι. Γάμο. Έλα ρε μαλάκα, Αντώνας κάνει διακοπές στο αμάξι. Δεν πειράζει. Respawn. Όχι ρε μαλάκα, κοίτα τώρα. Κοίτα πόσο ερήμη χάσαμε. Δεν πειράζει υγεία. Ένα, μην. Δεν μου φορτώνει Όχι, τα όχι. textures εδώ, δες λαγκάρει πολύ άσχημα. Δεν νικήσαμε. Δεν νικήσαμε στο προηγούμενο, τι όχι. Μαλάκα. Δεν ξαναπάμε αυτό το race λαγκάρι. Το Route 68 πρέπει να πάμε. Πάμε κάνα Pacific Standard Job. Κάτσε ρε! Μάκη! Μινάρα! Ρε, αργότερα τα φάει. Χρήστο, τερμάτισε ρε, πάω να τους τρακάρω λίγο να γελάσουμε. Α, είμαι low. Α, Όχι ρε! Για να μην πέσω στο Μάκη! Τον Ανδρέα πέσα πάνω στο Μάκη ρε και τον γύρισα. Του Μάκη βγάζει καπνούς εδώ μεταξύ. Όχι ρε μαλάκα! Αυτό μαλάκα! Είναι λίγο fail το Σουλτάν Μίτσο. Πριν κοπάνισα με τον κόλο πολύ ελαφριά και έσκασε. Περίεργο. Έλα εδώ Χριστάκη! έκανε και την πρωτοβουλία. Μ' αρέσει πάρα πολύ, μ' αρέσει. Να μου του πάτα ρε παπάρα! Όχι, με φτάνει ο Βαϊπεράκης. Άμα πιστεύω να σε φτάσω. Κάμω την πουτάνα. Τόσα κιλά στόκο που έχει το Viper επάνω με τα φουσκώματα. Μπορεί να σου Είμαι δείξει το. πρώτος και πηγαίνω με τέτοιο. Και πηγαίνω με 120. Άστα αυτά. Με 120 πηγαίνω. Και εγώ είμαι δεύτερος και πηγαίνω με 8.500 στροφές. Εγώ τρακάρω το Μάκη. Δεν ξέρω με πόσα χιλιόμετρα πάω γιατί έχει μόνο στροφόμετρο μέσα το Viper. Δεν πήρα το checkpoint. Δεν μπορείς γάμο. Δεν πειράζει ένα. Πάμε Pacific τώρα. Ή κάνα deathmatch, τίποτα τέτοιο. Όχι τέτοιο. Κάνατε deathmatch. Όχι τέτοιο. Κάνα survival άμα μας βγάλει. Όχι survival, πάμε Δεν κάτι. survival πάμε, είναι πιο γαμάτο. Survival. Ελάστε μισάτη. Survival. Ρε Χριστό, μη μιλάς. Έλα! Πατρέα, έτσι. Όχι ρε πούς. Για πολύ λίγο. Προλαβέ. Όχι, για ένα δευτερόλεπτο. Έτσι, έτσι. Αφού μαλακίες έκανα ρε, σας τράκαρα, πρώτος θα έβγαινα. Γιατί πριν ποιος νίκησε. Τι ποιος νίκησε ρε παπάρα χοντρέ, αφού σου είπα γυρνάω για να τους τρακάρω. Άμα ήθελα νίκαγα. Αφού ραντρά μαζί είμαστε, by the way. Πάμε refresh. Πάμε και με ποδηλατάκια κάναμε. Πάμε... Όχι slasher. Πάμε free mode και πάμε να στείλουμε για τέτοιο.
Πώς το λένε ρε? Survival. Ναι. Πάμε. Να σου πω, θα βάλουμε armor στολές. Ναι, Εγώ Το άλλο έχω ήδη. εγώ δεν ξέρω πώς γίνεται. Εγώ θα πάω στην κρυψώνα μου και χέστηκα. Καμπέρι. Όποιος θέλει ας έρθει. Εκεί είμαι και το περιμένω, εγώ δεν παίζω run and gun. Καμπέρι μου εσύ. Εγώ δεν παίζω run and gun. Πατρούλη μου, Και σας έχω σώσει 1 εκατομμύριο φορές εγώ από αυτά που κάνω. 1 εκατομμύριο. Έχω δίκιο. 1 εκατομμύριο. Όχι. Έχω δίκιο τσάφο. 1 εκατομμύριο, Ναι. Εντάξει, όχι 1 εκατομμύριο. Δεν έχουμε παίξει πολλές φορές survival. Το ψέμα! Είσαι μινάρας. Μείον έναν. Μείον έναν. Μας έχει σώσει ο Μίτσος ρε. Σιγά ρε, με ξανά βγάλα, δεν έχει αρχίσει το τέτοιο, το wave. Ρε, θα μου ακούσει κάτι. Έλα και θα πάρω. Κάμω την μπουτάνα. Και πολλά σου. Ρε, πώς ήρθαν από εδώ ρε. Αλληλούια. Πάει το πρώτο wave. Καλά πως κάνεις έτσι. Δεν πήρες και πολλά εκεί. 3, 4, 5, 6. Μιλάς εσύ ρε, μιλάς εσύ. Καλά Χριστό, να δούμε ποιος θα παίρνει kill στα επόμενα wave που είναι πιο δύσκολα. Εγώ Αυτό λέω εγώ. ούτε στα Εγώ άλλα αυτό ζωή λέω. δεν έχασα, ούτε στα άλλα ζωή δεν έχασα. Τραβάς βίντεο ρε εσύ. Ναι ρε. Μ' αρέσει που με πυροβολάνε πριν καν εμφανιστούν στο χάρτη. Έλα λίγο αρχιδιά. Να δω το λόταξο. Εγώ άρα αυτό με την κοκακολίτσα μου. Και όταν πεθάνω δεν πιάνω δουλειά. Όταν. Ωραία, τι γίνεται εδώ. Το έχεις αρχίσει να πεθαίνει λίγο. Μετά από το πέμπτο wave αυτό εδώ πέρα είναι δύσκολο. Αυτή η πίστα. Είναι μια πίστα που είναι με ζόμπι. Survive. Ωραία, ο Μάικς περισσότερα kill. Πώς έγινε αυτό? Κάθομαι... Πώς έπρεπε μετά το RPG ρε. Όχι, ένα κουτζίρι. Εάν με έλεγε εκεί πέρα πολύ, θα πήρες τουλάχιστον 34 kill. Γιατί σε έναν δεν παίζει να ρίξεις RPG. Και εγώ RPG θα έριχνα εκεί που ήταν όλοι μαζεμένοι, αλλά δεν προλάβαινα. Σε πρόλαβο Μάκης. Δεν έριξε εκεί που ήταν μαζεμένοι ο Όχι, Μάικης. μαλάκα, κάνω την μπουτάνα μου. Ωραία, πώς... εδώ δες. Κάσους ρε να σας φάνε ρε να έρθουμε με να τους πάω εγώ. Α, είσαι έξυπνος εσύ. Εγώ, έτσι το Και άμα σου φάνηκε σαν το ξέρω. Εμένα εδώ που είμαι δεν μπορούν να έρθουν καν να με πυροβολήσουν. Πρέπει να περπατήσουν πολύ για να τους προπιάσουν. Και πιστολάκι να έχω, τους έχω εδώ πέρα πίσω. Τώρα φάω ένα μάξι που έρχεται. Ας το παίρνω εγώ. Πολύ αργός. Εγώ. Ένας έμεινε. Πήρα ούτε αυτό. Μίτσο, ωραίος εσύ και η κρυψώνα σου. Καλύτερη δουλειά κάνω. Καλά, άμα ψοφήσετε, μετά από μένα θα εξαρτιώσαστε. Για backups έχουμε, τι νομίζεις? Δεν κάνεις και πολλά. Αφήνουμε τα μεγάλα μέσα κρυφά. Δεν έχω εμφανιστεί ακόμα ένας τρομός να μην έρθει κανένας. Εγώ μέσα σε έναν γκάλο απορριμμάτων, by the way. Ω, το λόμπα! Υπάρχει θα πρέπει να έχουμε και στην πραγματικότητα. Το μαλάκα! Το μαλάκα! Κάνω την μπουτάνα. Έλα, ξεκίνησαν τα καλά πράγματα. Χρήστο, το ελικόπτερο! Οκ. Είναι όπως το πάνω. Ένα cover θέλω όμως. Ρε, πού ήρθα ο σκατόπατσος! Από πίσω! Ο πούστης! Δικό μου το ελικόπτερο.
Άστο Χρήστο. Μάθε να παίζεις. Τι να μάθω να παίζω, ήταν μπροστά ο Γερανός. Πάμε κορίτσια. Πάμε. Βέβαια δεν έχω πάρει ακόμα αλεξίσφαιρο από πριν. Αφού είσαι καμπέρις, κάθεσαι σε μια γωνία. Έφαγα 3 όμως. High score, new high score. Καλά, σε λίγο εγώ θα τα σώσω από ψοφάτι όλοι σας. Ναι, πρόσεχε. Καλά, έτσι λέγατε για την άλλη φορά. Εδώ δες. Πού έρχεται μωρέ. Το ψέμα. Ρε, αρχίζουνε και πυροβολάνε πριν βγουν στο χάρτη. Το λέω είναι ότι τώρα έρχονται και από πίσω. Από πίσω εδώ πέρα. Μη ρίχνετε μπαζούκες ρε. Δεν γίνεται αυτό. Σόφα. Άλλαξε Από όλο. πίσω μερικοί. Με έφαγε ρε το κολοπέχνιδο λοκάρι αυτόν που είναι μακριά. Χριστάκη βλέπεις τι εννοώ. Σε μένα γιατί το λες. Μου και μάτι είναι. Από μαλακία πέθανα τώρα ρε, γιατί δεν τον λόκαρε και ήμουνα με shotgun μπροστά σε αυτούς που ήταν πολλοί. Άντε ρε Χρήστο. Τσιγκουνεύεσαι τον μπαζούκα. Olé. Δεν θέλω εγώ λέξεις, δεν πάρεις. Το πήρες, πούστε. Τι κάνεις. Κάψε εδώ το. Ω, δεν πήρα λεξίσφαιρο. Σε έχω για σπίδα, ευχαριστώ. Αντού μαλάκα. Δεν πήρα λεξίσφαιρο. Α, τι είμαστε 6 web. What the fuck. Το 7 είναι δύσκολο. Το 10 είναι δύσκολο. Αλλά σε 10 σου πότε με μήνυκα. Ναι, αλλά μέχρι να πυροβολήσουνε τους τρως. Λέω όντως το 7 είναι το δύσκολο γιατί έχει κόμματα NG. Κωνσταντίνε, είμαστε σε βίντεο. Τι μας είπες. Ω, πάλι πέθανα, τον έβγαλε μπροστά μου. Καλά που έχουμε και τον καμπέρι. Εγώ την καλύτερη δουλειά κάνω. Πώς φορές θα σιγασώσει ρε πιο παλιά. Έλα, φάτε το αμάξι. Τι? Έτσι, ούτε μισή σφαίρα δεν έφυγε. Ποιος είχε τα περισσότερα kill, δεν είδα. Εγώ. Πρέπει να κρυφτώ κι εγώ τώρα, να βρω μια κρυψώνα. Εγώ την κρυψώ. Εγώ την κρυψώ να μου πνώ. Εγώ δεν με να κάνω. Χρήστο, μην πας, έχω αφήσει μια χειροβομβίδα μέσα. Ναι, καλά. Και όταν την έχεις αφήσει νομίζω δεν μας σκοτώσει. Δεν θα σε κάνει. Ω, εδώ δες μου χάσανε το αλεξίσφαιρο γιατί δεν τους είχε εμφανίσει στο χάρτη και πυροβολάγανε. Ό,τι να είναι. Έλα, άσχος. Εγώ κάνω την καλύτερη δουλειά από όλους σας. Νομίζετε. Μίτσος, εγγύηση. Έτσι. Εγγύηση και καμπέρα μου. Εγώ τα έχω, δεν θα ρίξω. Α, Όχι! Γαμώ! Έχει ο Μάκης τα λιγότερα. δεν θα ψοφήσω τώρα. Περίμενε, γιατί πριν τον τζόψε. Α, θα προλάβω. Έλα. Εδώ δες, δεν με αφήνει να βάλω αλεξίσφαιρο during the job, λέει. Γιατί? Ρώτα. Δεν μ' αφήνει. Από το inventory δεν με αφήνει. Εμένα μου αφήνει αυτό είναι. Ω, πέθανα. Εμένα δεν με αφήνει. Αν με σπετέξει σε μένα ρε, άλλες πως παίζουνε.
Επαγγελματικά εδώ δες. Τι νομίζεις? Έτσι. Μόνο ο Μάκης έχει τα αρχίδια και δεν καμπερώνεται. Μόνο ο Μάκης έχει τα αρχίδια και δεν καμπερώνεται. Κοίτα τους δύο τελευταίους ο Μάκης τους έφαγε. Επειδή Αλλά και πάλι και πέθανα και είχα και τα περισσότερα kill. Like a boss. Κοιτάτε, μου τέλειωσε η μπαζούκα. Γαμώ το. αλήθεια. Πώς χάλασες ρε? Όχι, δεν μπορώ. Έχω. Ποιος πυροβολάει ρε? Μινάρα Χριστό. Αρχίζει και πάρα του. Ναι ρε, αφού αρχίζουν και πυροβολάνε αυτοί πριν τους. Εδώ δες. Όχι ρε, να το πίσω εδώ δες. Κοίτα από πού ήρθαμε. Πώς το πήρε. Απ' την αρχή του wave ρε. Γιατί? Ήρθατε κάνε spawn μπροστά μου ρε, τι μου λες. Και εμένα. Με αγχώνεστε ρε, εγώ θα σας σώσω. Με πήρε μία σφαίρα και μου είχα όλο το αλεξίσφορο, what the fuck. Αλλά αναβλά. Γιατί παίζανε. Πάει κι ο άλλος. Έλα, Ωραία, το πούστη μου. Ό,τι Το να είναι. Μιτζόφις είναι πολύ ακόμα. Έτσι ρε. Χριστό, σκάς το αμάξι, Χριστό. Ω, δεν έχω ζωή. Κοιτάξτε να δείτε. Εδώ δες μαλάκα, εδώ είναι ένα RPG ρίχνεις. Ούτε ένα RPG δεν μπορείς να ρίξεις ρε Χρήστο, πάνω στη φράχτη το ρίχνεις. Είτε πιο εξωτερικά, μου τους κάτω μπατσί. Ρε Χρήστο, κάτσε λίγο να σου γεμίσει. Ψόφισα. Πάει snack. Άντε, άλλα δύο wave, τώρα πρέπει να βρω κι εγώ κάπου να καμπερωθώ. Πεθαίνω πολύ έτσι. Πολύ λίγο. Βλέπεις Χριστάκι. Τι βλέπεις Χριστάκι ρε, σε φωνάω Βλέπεις και γιατί- καπελώνω στη βλέπεις- γωνιά σου. Βλέπεις γιατί καμερώνομαι. Φάτονε! Κοίτα τα kill μου και κοίτα τα δικά σου ρε και μιλάς. Σοφά ρε. Φάει το αμάξι! Ποιο από όλα. Ας να βγουνε. Μαλάκα δεν ψοφάει. Έλα, εκεί που είσαι τον τρως! Αντρέα να πω. Έλα, κοιτά μην τον φάω με άλλη έννοια. Αντρέα να πω. Ναι, μη φυσάς το μικρόφωνο. Αντρέα. Όχι. Όχι! Είναι πίσω σου ρε βλάκα, είναι πίσω σου δύο! Δεν είναι πίσω μου, ξέρω που είναι. Μπαζούκα ρε, μπαζούκα. Κάστε ρε, τόκο. Είναι κι άλλος εκεί που έφαγε στο πρώτο. Ξέρω. Το μπαζούκα ξέρεις τώρα. Εντάξει. Ωραίος. Εννοείται αυτό, πάντα είναι. Είσαι μινάρας. Τι, μόνο δύο kill. Αφού δεν πρόλαβες, να σε φάγανε με τη μία. Θέλω λεξίσφαιρο, θέλω λεξίσφαιρο. Φέλε. Τα αρχίδια σας, Πού να κρυφτώ ρε. Προχώρα, προχώρα. Αλλά δεν θα προλάβω. Με φάνε, με φάνε. Αυτή μπαζούκα πάλιος. Μπαζούκα. Τρέξε, τρέξε, Είναι- τρέξε, τρέξε, τρέξε. Καλύπτω με λίγο, καλύπτω με λίγο. Φύγανε τη θέση μου ρε πούστη, εγώ κάθομαι εκεί. Ποια θέση ρε, εδώ κάθεσαι εσύ. Δεν με ενδιαφέρει, εγώ κάθομαι εδώ πέρα σε αυτό το μέρος. Αυτό είναι δικό μου μέρος. Μετά λες εμένα καμπέρι. Έλα έρχομαι δίπλα. Αλλά εγώ σας έσωψα. Πήγα από εδώ ρε. Μη φοβάσαι. Πήγα από εδώ. Και δύο σε ίδιο σημείο, αυτό είναι πιο εύκολα. Μη φοβάσαι μόνο. Πήγα από εδώ ρε μινάρα. Ω, εντάξει, πέθανα με το πιο... Όχι, όχι πίσω. Δεν τα μπορώ τα survive. Κάτσε από πίσω να δεις μην έρθει κανένας. Ελάτε πιθανάκια. Ας να μπουν λίγο να τους φάω και να φάω και του κανέναν. Καλά, κάτσε εκεί εσύ. Το πάω. Μαλάκα, τώρα πέθανα σαν νουμπάς, εδώ δες. Το σαν μ' άρεσε σε κάθε φορά που πεθαίνεις. Πάμε deathmatch ρε βλάκα. Άλλο το Δεν το πάμε deathmatch. τρέφοντας μασάκι Άλλο ρε. το deathmatch, άλλο το survival. Έχει μείνει γκαρμάκι δίπλα σου. Από το 9 έχουν minigun. Ω, τι κάνεις. Τι απλά είναι αυτά ρε μαλάκα. Χριστό, μπες μέσα ρε.
Χρήστο, πού πας έτσι χύμα ρε, καλύψου. Κι εγώ αυτή τη μαλακία έκανα. Χρήστο, πάτα δύο αμάξια. Χρήστο, shotgun. Χρήστο, shotgun. Τι shotgun ρε. Είναι δίπλα του ρε βλάκα. Όχι ζωή. No help. Ούτε εγώ πολύ. Στη μέση είναι. Κοίταξε τον καμπέρι που λέτε. Άντε. Τη γλίτωσε ο πούστης. Ποιος? Εσύ μην ακούσεις πούστης κατευθείαν. Χρήστο! Και χάνεις από τον... Μην πατάς τόσο επόμενα το τέτοιο ρε βλάκα, το gamepad. Μια χαρά έβαλα εγώ τέτοιο. Μια χαρά μ' άφησε κεφαλάκια, αρμορκές να. Εμένα μου έλεγε can't purchase ammo. Α, εγώ πάτησα άμμο ρε για τις σφαίρες, ό,τι να είναι. Σφαίρες δεν μπορώ να αγοράσω, δεν θέλω να πάρω για το RPG και δεν έχω. Από πού αγοράζεις σφαίρες? Εγώ θέλω την αρχή. Τούτο! Χρήστο, καλύψου, έχω κάτσε εδώ, δεν προλαβαίνεις. Μακί, το Minigun δεν έχει αυτόματο στόχο. Ανδρέα, ο αθλητής μου είδες τη σταμινά έχει, είδες πως τρέχει. Πιο γρήγορα από μπιφ τρέχει. Θες μαλακίες να μην πέταγες και εσύ καλό πετάκι τάση. Κοίτα για πότε έρχομαι. Φύγε από εδώ ρε βλάκα. Τελειώνει το σφαίρες. Αυτές ήταν όλες σου κιόλας. Κάνε μου την πουτάνα μου. Τι, κι όμως τελειώσαν τις σφαίρες του Minigun. Είδες σφαίρες. Είναι ένα. Τι, μόνο. Ω, δεν έχω καθόλου ζωή, με έφαγαν τα αεροπλάνα. Τα ελικόπτερα. Στεφανίδη, σώσε μας ρε. Τι! Από πού ήρθα πού! Σοβαρά τώρα. Δεν μας έρθει από τώρα μόνο. Στεφανίδη, καμπέρι, καμπέρι, καμπέρι. Έλα ρε βλάκα, φάε αυτούς που είναι στη στεριά, μετά βγες με ένα RPG και φάε τα ελικόπτερα. Αυτό δεν είμαι ηλίθιος. Αφού πας όσους είναι κάτω, σκότωσε αυτούς που πυροβολάνε στα ελικόπτερα και μετά σκότωσε τα ελικόπτερα. Ρίξε ένα μπαζούκα εδώ. Δεν έχω ζωή. Ρίξε ένα μπαζούκα. Μία, δεν μπορώ. Μη σηκωθείς, μη σηκωθείς. Ένα μπαζούκα βγάλε. Γάμο. Σούρθε, σούρθε. Όχι. Όχι ρε γάμο. Δεν πειράζει. Όχι ρε γυαλίκο. Πάμε ένα deathmatchάκι έτσι χαλαρά. Δεν πάω από δεν. Έτσι. Ένα 5 λεπτό και μετά πάμε χάις. Με τις κουστιές του Μάκη. Δεν θα κάνει μαλακίες. Το μάκητας. Δεν θα κάνει μαλακίες. Α, Δεν έχει. πάμε στο Rams. Όχι! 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 Η αγαπημένη Είναι πίστα του ωραίο, Μάκη. αυτό το έχω παίξει. Πάμε με τα τέτοια με τα φυτά. Λύσαξες με το Σουλτάν, όχι, μάσκη θα βάλει. Μάσκλ θα πάμε. Τι μάσκλ Μπορείτε ρε να- βλάκα, σε αυτή την πίστα μάσκλ. Δεν πας να αυτοκτονήσεις. Εδώ είναι μάσκλ. Οκ, εγώ σε προειδοποίησα όμως. American μάσκη. Έτσι. Μην πείτε όμως ότι δεν σας προειδοποιήσω. Έχω παίξει. Ερική ρε. Έχω παίξει εγώ στην πίστα με μάσκη. Τι σκάτω πίστα είναι αυτή. Πάμε! Είσαι σίγουρος ότι θες μάσκλ? Ρε εννοείται αυτό. American μάσκη, άντε. Μάσκλ Οκ, τσαφουλί, είναι όχι σούπρα. Σούπρα εσύ. Όχι ρε. Τι σούπρα. Μάσκλ λέμε, δεν λέμε σπορ. Εντάξει μην ζεις. Είμαι έτοιμος. Πήγαμε. Ω, βρέχει κιόλας. Εγώ στο είπα. Ζούρε τα κάνετε όλοι σας. Αυτή είναι ρε μαλάκα, το ξαναπαίξει. Σιγά, δεν το ρίσκω. Αφού πολύ. Νομάδες είμαστε. Ναι. Ωραία, πάμε.
Αλεμάκι! Μίτσο, μ' αρέσει που λες όχι με σπορτ. Αρχίδα, ανάπηρε. Τι είπες? Μ' αρέσει που λες όχι με σπορτ. Την πίστα την έχω χιλιοπαίξει. Ήθελες Και δεν μάσκλ, είναι Μίτσο, για Ναι ρε, θέλω μάσκυλ, ακόμα θέλω μάσκυλ. Πήγε από εδώ. Μου είναι ανάπηρο ρε μαλάκα. Γιατί εσύ μάσκυλ δεν ήθελες. Αφού έπαιζε πάνω μου ρε παπάρα ποτέ. Και ο τσάβος έμεσε πάνω σου. Φακ, τράκαρα. Λαντεμάρκι. Ακόμα πρώτος θα δω. Έλα, πάμε, βάρκα! Με τα μάσκυλ, έτσι, έτσι, μάκι. Αντρέα, πού βόσκεις ρε? Βούλω στο στόμα σου ρε χοντρέ. Την αγαπήσω. Γάμο. Γαμώτο! Γιατί το βάλες raining, πες μου ένα βλάκαλο. Μένεις ματάκι σε αυτή την πίστα. Εγώ στο είπα. Εξεπίτηδες το έκανα. Δεν θέλω να πες μαρτάκια να πάμε. Δεν τα βάλει κομπάκι σε αυτή την πίστα. Κάνε άκρη! Εγώ τους τρακάρω, Χρήστο, τρέξε. Μου πάρει. Έχουμε εκεί πέρα το σκυλάκι. Ω, μαλάκα. Δεν θα τρέξω με raining με το... Γράφω την πουτάνα μου. Εγώ άμα ξέρω να πάρει κορβετομάκι στα τέτοια, θα πάρω ruiner. Αρχίδα, εσύ. Πάρτα. Πήγαινε διάλα το μάκι, μωρέ. Κι άλλα. Τράκαρα. Τράκαρα. Δεν τράκαρα, εσύ πώς σε τράκαρα. Α! Και να πάμε στο άλλο ρέις με τα χρυστάκια. Άμα πάμε με μάσκη και πάρεις τέτοιο κορβέτ θα πάρω ruiner. Ξέρετε. Πού το ίδιο είναι. Το ίδιο είναι. Αυτό σου λέω. Το ένα είναι σπορτ. Ποιο είναι σπορτ κλάση. Τι κορβέτ. Τα βέλη Αντρέα, άμα ξαναβάλεις raining, θα λιβάρα με Κοίτα, δεν είναι σπορτ κλάση. Μου λες μαλακίες τώρα. Κοίτα εδώ με το colorating. Είσαι ευχαριστημένος, Αντρέα. Βούλος το ρε χοντρέ, για την πλάκα παίζω. American Masking. Έτσι. Για μια καλύτερη βαρκάδα. Εδώ δες. Το πεις έχει αφήσει όμως η βαρκούλα. Όχι! Πολλά μας! Καλώς ο καπετάνιος ξέρει κι άλλο μονοπάτι. Εσύ λες να μην παίρνουμε σούπρα και πήρες αμάξι του 13 και το παίζεις έξυπνος τώρα. Επειδή είναι 13 σήμερα δεν είναι Masking. Δεν με νοιάζει ρε βλάκα. Κοίτα, Τα Masking δεν σημαίνει ότι είναι παλιά. Όλα τα Dodge Masking είναι. Ναι, ό,τι πεις. Τι να την πω. Μόνο τα Viper δεν είναι Masking. Ό,τι σε συμφέρει δηλαδή δεν είναι μάσκη. Κάτσε, περίμενε. Δηλαδή για πες μου μερικά αυτοκίνητα της Dodge που δεν είναι Masking. Πες μου ρε. Το SRT4. Όλα τα SRT είναι Masking. Το μπροστινοκίνητο είναι μάσκλε. Και είναι προσκοκίνητο. Το SRT4. Δεν το κάνω, λες. Δεν παίζει αυτό που λες. Προσκοκίνητο δεν έχει κάνει Dodge ποτέ. Ιδέα σου. Το νέο σου λέω, το SRT4. Δεν είναι προσκοκίνητο. Δεν είναι μπροστινοκίνητο, Τι είναι. Α, δεν δούλαμε τι είναι. Εμένα μου αρέσει ο Χρήστος πως παίρνει στροφές. Καλά, ο Πάει Χρήστος εντάξει, φημίζεται εγώ. για την οδήγησή του. Τι. Φημίζεται ο Χρήστος για την οδήγησή του. Καλά.
Έτσι. Πάμε ένα κανονικό race τώρα να σας γλεντήσω. Τώρα να δούμε, γιατί θυμίζομαι. Γιατί δεν μας θυμίζεσαι δηλαδή. Πάμε στο F1. Πάμε, αλλά Όχι. χωρίς εκπληκτικά. Περιμένετε να δούμε τι θα βγάλει τώρα, ρε βλάκης. Πάμε σε αυτό. Ποιο, πάμε. Σε ποιο ρε Μινάρα, Τζάφο. Ω, είσαι για τον Μπούτσο. Ποιο ψηφίσαμε πιο πολύ, ρε πλάκα. Εκεί πήγαμε. Θα βάλω sports τώρα. Σπορτ. Όχι, πάλι. Όχι. Ωραία, Τώρα super. δεν γλεντήσω πάλι με Αμερικανιά. Ξέχασέ το. Α, βασικά μόνο με sports έχει, δεν αλλάζει. Άστα αυτά. Αλλά αυτά που λες... Αλλάζει, Αντρέα! Δεν αλλάζει, ρε βλάκα. Το ψευταρά. Άστα αυτά. Θα το δείτε στο βίντεο. Δεν γίνεται να τα αλλάξεις. Δεν γίνεται, Πουστές ρε. το πούστη, άκου εκεί. Δεν γίνεται να τα αλλάξεις. Καλά λέγει. Τι θα πάρω ρε τώρα, το CRX. Έλα, θα φας γερμανική πούτσα τώρα. Είναι μόνο Πήρα ένα λοιπόν, μάκι δεν που θα θα κάνω. πάρω πρώτη φορά σε ρε. Δεν μην πάρεις κανένα CRX και τρέχουμε. Όχι ρε Εγώ πήρα ένα μάκι που το πάρω πρώτη φορά σε ρε. Πήρα την βάρκα. Ποια βάρκα. Τώρα κατάλαβες. Ω, τι μηνάρας είσαι. Δεν Καλά, μπορώ καλά. να έψαχνα για αμάξι και άλλα, αλλά... Κομμάτες έτσι. Ό,τι θες, κοριτσάρα μου. Ωραίος. Τι δεν γύρισε. Αντρέα, είδες τι αμαρχή έχω. Ένα σκάτω γερμανικό. Πού θα στρέψεις να νωρίς. Εγώ πάω το χειροκροτήμα. Δεν ήταν χειρόφρενο αυτό, αυτό ήταν στραβοτιμονιά. Και αυτό τι ήταν. Πω, εδώ δες λαγκάρι. Τίποτα, πήγα. Σε τράγαρες και έγινε κάτι. Δεν φορτώνει τα textures στα race, ρε, τα μεγάλα. Όχι! Επειδή κάνω Για μου. record. Ήξε. Μετά πάμε να ξεκινήσουμε heist, Τόση ώρα το λέμε. Τώρα δεν ρε μαλάκα, σκατόβαρκα. Τράγαρες. Όχι. Παπ, παπ. Θα σου πω τώρα. Όχι, το Χρήστος τράγαρε. Νόμιζα σαν εσύ ρε. Εγώ είμαι στο καφέ. Ναι. Τι λέει το ψέμα! Και στάκι τώρα έφαγες την πρωινή σου πριν και φεύγεις κύριος, Κάμω την πουτάνα. Πάμε στα άλλη. Το πήρες ρε. Τι να πάρει. Όχι ρε βα. Μόνο μπορεί να πάρει καμιά κολόνα παραπάνω. Πάμε στην άλλη πίστα ρε τώρα. Μετά θα πάμε heist, ρε βλάκα. Σηκώθηκε στις 2 ρόδες όπου στράμαξε και τράκαρα. Μαλάκα Χρήστο, κανόνισε. 1500 κιλά αμάξι και σηκώνεται στις 2 ρόδες. Αμερικιά. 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 Τι είπε ο μαλάκας. Αυτό μαλάκα. Τι είπε. Γαμώ! Αμερικιά. Πω ρε μαλάκα, πω! Ω, γυρίσανε ρε μαλάκα. Το ένας γύρισε Αντρέα, τι αυτό. να σου πω ρε. Αφού δεν μας φτάνουνε μωρέ μινάρα. Καλά, πάμε. Παπ. Μετά θα πάμε heist. Καταρχήν είσαι μεγάλος ξέρεις μαλάκα, δεν υπάρχει περίπτωση να την αλλάζει αρχίδα. Θα το δεις, ρε βλάκα. Τι θα δω ρε, τα ψέματα που... Όλοι οι αγώνες έχουν τουλάχιστον 2 κατηγορίες. Ναι, το masculine γιατί έχει μόνο masculine, ρε αρχίδα. Γιατί εκείνοι πήσανε φτιαγμένοι μόνο για μας. Και αυτή η πίστα είναι φτιαγμένη μόνο για sport. Ναι. Άστα αυτό. Θα το παίξει και με άλλα μάτια μετά. Γιατί Εδώ που παίξεις με σούπερ σε αυτή την πίστα ρε. δεν άλλαζε, ρε βλάκα, σούπερ θα άβαζα. Τι τσάιρες τώρα που πέρασα. Όχι. Πού θα δω μόνο εκεί πέρα που πήγα και τράκαρα.
Δεύτερη φορά στον ίδιο αγώνα. Εσάς τα αμάξια σας φταίνε, αυτό φταίει που δεν νικάτε. Σηκώνετε στις ώρες ρε Μινάρα, ποια λογική αυτοκίνητο 1500 κιλά. Αυτό είναι ψέμα μου. Με τη λογική της Αμερικής. Καλά, καλά τσακούλη. Πάμε χάις τώρα. Όχι χάιτ ρε, δεν προλαβαίνω. Γιατί ποιος σου είπε ότι θα παίξουμε το τελικό, κάνα setup. Κοίτα το Όχι κανένα το το setup. παπάκι, θα στείλω στο 5D για το μακούλι που θες. Δεν πάμε deathmatch. Μόνο εσύ δεν θες ρε. Όχι Χριστό, να ξεκινήσουμε setup. Καλά, πηγαίνω. Τι να κάνουμε, πάμε να παίξουμε αγώνα. Όχι άλλο αγώνα ρε. Γιατί Άμα είναι πηγαίνετε εσείς. έχουμε παίξει πολλούς, Χρήστο, θες να πάμε ένα πεντάλεπτο deathmatch? Δεν πάμε. Με τον αρχίδα, το baby από εκεί. Τον παπάρα χοντρό. Ποιος, εγώ. Πάμε free. Όχι, Γιατί. Έλα, πάμε να ανέβουμε στο βουνό. Αρμπαντή. Μπαμ. Έλα, ξεκινήστε. Χριστάκη, τα στείνουμε. Όποτε θες. Πέρσω κιόλας. Έλα, όταν σκάσει χειροβομβίδα. Γρήγορα. Την έριξα. Προειδοποιώ, για όσους δεν ξέρουν πώς με θες πέσω. Κλασικός Μάκης ξεκινάει από το 2. Δεν το πάει, περιμένει γρηγορότερο και του πατάτε. Αλλά πάτε τα αρχίδια μου. Έσβησε ρε μινάρα, εδώ δες. Αφού κάνετε αρχιδιές. Πάω μία στο κούστοψ. Έτσι, έτσι. Αγγλικά. Εσύ δεν Έτσι το έχεις πει πριν ρε, γι' αυτό το λέω. Καλά, εμείς ανεβαίνουμε Χρήστο, εσύ κάτσε μήνα ρε. Εντάξει. Όχι στον μπαίνει. Εγώ δεν μπορώ να καταλάβω γιατί αυτά είναι τα αυτοκίνητα είναι super και δεν είναι σπορ. Περίμενε ρε λίγο. Μίτσο, περίμενε τον ρε. Εσύ γιατί τον περιμένεις. Από πίσω σου είμαι. Είπα εγώ ότι είσαι μπροστά μου. Έλα, φύγε. Περίμενε. Στο το μήνυμα. Εμένα δεν περιμένετε. Τώρα σε γράφει μέσα στα αρχίδια μας, δεν πήγαινε στο κάστρο. Έτσι. Κάνω τα νετρά. Περίμενε τον, περίμενε τον πάλι. Στη. Μάνα! Πας ρε. Μάκη, μην τους πατήσεις. Γιατί βάζεις φιλό ζωή. Μαλάκα το ψέμα το ίδιο έφυγε μόνος του. Τώρα θα ονάζουμε. Πάρουμε μετά το βουνό να κατεβούμε με τρίφτα από το βουνό. Την πέταξες. Πώς θα ανέβουμε για να κατέβουμε? Τα φούτ θα ανεβούμε. Και μετά κατέβουμε από την κορυφή με τρίφτα. Με χειροφρενίδι, άμειος κρατήσει. Δεν το έκανα εγώ. Δεν ξέρω ποιος πούστης το κάνει. Για περάστε μπροστά να σου προσέχω. Θα τους προσέχεις. Merci παπά. Γάμο. Δεν ανέβηκε. Εγώ έφυγα. Εγώ πάρω λίγο αυτοφορία, δεν σας απολυκάζει. Δηλαδή τώρα τράκια. Εγώ μετά παίρνουμε τα ράτρακτα να ανέβουμε, που δεν στρίβουμε κιόλας. Τι εννοείς? Τι εννοώ. Τρίβει τα ράτρακ. Από φρένα και στρεψίματα είναι πρώτα. Δεν την νομίζεις. Μόνο μοτέρες. Έλα γάμο. Κάτσε ρε. Ρε πούστη. Κόλλησα. Κάτι κοντεύω να φτάσω. American Muscle ρε. Εγώ, αφού το χαμηλό σμπέρνω τελείως ρε μηνάρα. Χρήστο, εσύ είσαι αυτός. Όχι, εμείς είμαι κάτω, έρχεται. Τι κάνεις.
Όχι! Μαλάκα! Παραδείγμα αυτό κάτω. Ο Ανδρέας πάει κάτω. Θα ανέβω ρε, ανεβαίνει. Τι νομίζεις, 4x4? Ποιο είναι 4x4? Το Σουλτάν. Εγώ δεν σου το έχω και κάτι παρασυμένο. Κάτσε ρε! Τι πούστης είσαι. Βούλος το ρε. Έτσι όπως είστε και οι τρεις, μία να σας δώσω, θα φεύγει το ένας από τη μία, ο άλλος από την άλλη. Έχει σειρά ο Μάκης. Έλα, δεν σε ρίχνω. Δεν σε ρίχνω ρε, πάμε στο τούμπι. Δεν σε ρίχνω, πάμε στο τούμπι. Στο τούμπι πάμε. Ναι, κάτσε να πάω εγώ πρώτος, γιατί πάλι θα χαθήσεις. Ποιος εγώ, τον ξέρω τον τρόπο, δεν το έχω μάθει. Πάλι καλά. Ναι, περιμένετε όμως και το Μάκη. Φτάσουμε στο τούμπι και να περιμένουμε. Να σημαντήσουμε λίγο πιο πίσω και περιμένουμε να έρθουμε όλοι, να έρθουν όλοι. Ανεβήκαμε με τραξτεράδικα, ξέρω εγώ, στο βουνό. Τι είναι τραξεράδικα? Το Σουλτάν. Τα τραξεράδικα τα περισσότερα δεν στρίβουνε, η ευθύατα. Θα περιμένετε. Έλα, περιμένετε. Μίτσο. Εδώ στο τούμπι. Εδώ στο Μάκης. Ξέχασα το χειρόφρονο. Ξέχασα το χειρόφρονο. Πάμε, ήρθε. Τώρα το λες, μου γύρισα, κάτσε περίπου να γυρίσω, Ρε μην άρα Μάκη, μην πατάς γκάζι. Πάμε. Πάμε! Εγώ φέιλαρα! Λογικό μου ακούγεται. Πέρασε ο Μινάρας, έπεσε. Μόνο εγώ Έτσι, φέιλαρα. έτσι. Μόνο εγώ έκανα φέιλαρα. Ω, δέντρο! Πήρα δέντρο! Τι γεύση. Πήρα λίγο σασί. Φυσική τα άλλα. Ρε Χρήστο! Ναι. Κλείς το μικρόφωνο. Το ψέμα! Να πεις να πέρασα από πάνω. Πάμε κανένα setup. Τι αυτό θα μόνο κιόλου, θα πάρουμε τα φούτο. Ποια φούτο ρε, θα κάνουμε μισή ώρα να ανεβούμε πάνω. Τι λες ρε Μινάρα, αφού το είναι δύναμη. Πάμε για drag μετά Σουλτάν. Τι drag να κάνεις εσύ μου ρε βλάκα, πάμε setup. Εσύ μαλάκα θα πηγαίνεις έτσι και θα στρίβεις. Μαλάκα, κοίτα εδώ που κόλλησα. Τι εννοείς ότι δεν ξέρει να οδηγεί ο Χρήστος? Γι' αυτό το λέω θα στρίβει. Μαλάκα σε ρωτάτε που έχω κολλήσει για να μπορώ να φύγω. Όχι έφυγα. Έσκασε μαλακία. Στέλνω σε setup, Βασικά τι λέω, Μίτσο στείλε εσύ στο Pacific. Θα πάω εγώ σπίτι τώρα για να στείλω στο Pacific. Λέστερ. Γιατί γίνεται ναι, γίνεται να πάρω το Λέστερ. Για ποιο κόλλα? Pacific. You're through to your garage. You need me to bring you a ride? I'll get there as soon as I can. Άντε ρε Μινάρα, μισή ώρα. Τώρα, Τώρα, τον πήρα τηλέφωνο και το πάτησα. Ρε! Σ' αρέσει η μπανάνα μου? Δικιά μου, σ' αρέσει. Πού είσαστε ρε? Εγώ δρόμο. πάω μπαίνει. Τι πας μπαίνεις ρε βλάκα, θα πούμε setup. Καλά πήγαινε. Θα περιμένω. My hair is available in your high-end apartment. Δεν θα μου στείλει μήνυμα για να πούμε για το staff. Πρέπει να πας σπίτι να δράσεις τα σχέδια. Του στείλα μήνυμα, του τέτοιου, του Λέστερ.
Ναι, εντάξει, εκεί να πας να το πληρώσεις. Γάμω την πουτάνα μου. Πήγαινε, ρε. Πού είσαστε μαλάκες ακόμα? Πάμε πόλη. Στα μισή χιλιόμετρα είναι. Πού είσαστε? Σας πέρασε ρε με το Σουλτάν, έλεος. Ξεκίνησα πιο... Κάνουμε αρχιδιές όμως ρε μινάρα. Εγώ πάω μπαίνει. Αλλά και εγώ κάθε μέρα μαλακίζομαι εδώ πέρα. Σιγά ρε. Ω γάμο! Πουτάνα μου μέσα. Χρήστο, να σου πω λίγο, ρε. Όχι παροντί, όχι φιλοδοξίες. Τι λέει μωρέ μινάρας. Τι λέει. Να σου πω, γράφεις ακόμα βίντεο. Ναι. Θέλω να κλείσω από κάποιο μαλάκι. Το Σουλτάν τρέχει με 200. Πουσί! Δεν το σκάω, ρε. Κοιτάω στα αριστερά και... Κοιτάω στα αριστερά και βλέπω τον δρόμο γιατί δεν έχω πόρτα. Ω, βρήκα ένα χώρο. Γεια. Ρε πούστη! Έλα. Δεν είσαι μόνο εσύ πούστης. Άρπατη! Ξέχασα εσύ και εσύ, sorry. Ναι, μιλάω στον εαυτό μου. Να αρχίδι μου κλάνεις. Ναι, εγώ δεν ήθελα να σε σκάσω, τώρα θα σου πω εγώ. Δεν με ενδιαφέρει. Έλα εδώ, ρε πούστη. Βάλω 0% στα λεφτά που θα πάρουμε. Για κάτσε καλά. Θέλω και εγώ λεφτά, Τι θα Θέλε. κάνεις ρε γύφτε. Εγώ έχω 2 εκατομμύρια ρε. Α, πεινάς κι εσύ, Έχεις ρε. εσύ λεφτά. Πεινάλες. Γιατί, Εκατομμύρια, τι να πω. Το Φανίλη πώς θα έχεις ρε. 3 εκατομμύρια. Συν άλλα 20. Έχεις περισσότερο. Στα αρχίδια. Εσύ τσάμπο, εσύ πόσα λεφτά έχεις. 59. 47 εκατομμύρια. Γι' αυτό δεν δουλεύει. Εσύ μαγί. Να δεις πως γίνονται τα λεφτά. Μινάρα, μινάρα. Εγώ. Γιατί. Με πληγώνεις τώρα με αυτό που μου λες. Όποιος έχει τιμή γαμιγιάζεται. Άλλο αυτό. Τάνο, έφτασα! Έφτασα! Ω! Κάκα. Από την πουτάνα μου. 200, 100, έφτασα! Κολόμπατσα. Πάμε, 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 πάμε! Πάμε! Έφτιαξε και στο Σουλτάν αυτό που ήθελα. Στείλε. Πάμε! Βούλωστο. Μόνο για σένα. Θες και ένα μικρή. Νιάου. Έλα ρε, τι κάνεις τώρα, Αλμπανό εδώ Τα ρόνα που έχω. Όλος χορεύει το μάρεμα να κάνουμε το τέτοιο. Έλα, σκάσε ρε Χρήστο. Παταχή, να κάτι, δεν θέλω να μιλήσω με αυτό. Α, τα βανάκια, τα βανάκια. Εγώ τα μαγαλιά είναι. Ωραία, πάμε. Πρέπει να βγάλουμε φωτογραφίες κάτι πινακίδες. Βάλ το easy ρε. Τι, easy. Είσαι μινάρας. Τώρα μου το Εγώ με τον Αντρέα, φύγε. Πήγαινε με το Μάκη. Big boy. Όχι, όχι Χρήστο, εσύ και ο Μίτσος Navigators, ο Μάκης δεν το ξέρει αυτό. Ωραία. Δεν θέλω αυτό. Εγώ με ποιον θα πω οδηγό. Με όποιον να είναι.
Τι με σένα ρε βλάκα, αφού εσύ είσαι τέτοιο, είσαι στο κινητό. Άντε ρε Μάικ, πάτα ready. Ανδρέα, εμείς μαζί έτσι. Ρε βλάκα, όπως θέλει το παιχνίδι θα μας βάλει. Μα εμείς διαλέγουμε ρε βλάκα ποιοι θα είμαστε μαζί, σε ποια μάχη θα μπούμε. Α, ναι. Ανδρέα, ακολούθα. Τι ακολούθα ρε βλάκα, έλα εδώ να όποιος πήρε τον μπροστά αμάξι από το δικό μου τον φθονώ. Τι είναι αυτό ρε Μάκη, Μάκη έλα εδώ σε μένα ρε. Πάμε σαν ρε και θα με τα γαντίζεις. Τι μην άρασε με τι θα την πήρε. Τι θα την πήρε ο Χρήστο, τι θα κάνεις? Θα μπει. Μπες στο δικό μου βλάκα τώρα Τώρα, στρίψε. Τι ευθεία, ευθεία, μαλάκα. Δεν σου είπα κανείς αναστροφή, στρίψε είπα. Μου βάζει την αναστροφία, είπα. Λοιπόν, Στρίψε. αριστερός. Πού πας? Πάμε στο ίδιο, ευθεία, Μάκη, ευθεία, ευθεία. Γαμό, πρέπει να πάρω την ασφάλεια τώρα, κάτω στο διαγωνία. Ρε, θα στο έχει το αμάξι, χάιστ κάνουμε ξεκόλα. Πού πάμε τώρα? Ευθεία ρε. Ναι, μας κυνηγάνε οι αστυνόμοι τώρα, κύριε. Γύρνα. Κάτσε, παίρνω το Λέστερ. Δεξιά κόκκινο ρε μισά. Δεξιά. Τι, Ευθεία, ευθεία. ανοίξει. Για Λούκα. Δεν φαίνεται. Δεν είναι... Αριστερά. Δεν φαίνεται η πινάκη, θα χαμηλώσετε το. Τρεκά. Τρεκάτε. Τρέκα. Περίμενε. Τώρα... Δεν θα κάνεις. Τρέκα. Τρέκα. Δεξιά. Κάτι ρε μηνά. Δεξιά το κουζί. Το έχεις βγάλει. Πίσω. Τι? Τρίψε. Ας το διάλο μπαστάρδι. Τόσους δρόμους έχει εδώ ρε μινάρα. Μ' αρέσει σου λέω μην το χτυπήσεις κιόλας. Πού είναι το στόμα σου ρε. Είστε μαλάκες. Στο πιο εύκολο χάσαμε. Ποιος ευθύνεται γι' αυτό, τι ρωτάω? Τι ρωτάς κι εσύ. Μακουλή. Δεν θα σου πάρει βέκτρα τώρα για αυτό που κάνεις Μάκη. Όχι, δεν παρακαλώ, κάνω δεύτερα. Βούλος το ρε βλάκα. Δεν παρακαλώ, κάνω και το δεύτερα. Θα σου κάνω Πάρε κίκα. μια ευκαιρία. Γιατί εγώ τελευταίος. Μίτσο, έλα εσύ σε μένα να κάνουμε δουλειά γιατί αυτοί οι δύο. Όχι φίλε μου. Όχι. Είσαι ρε, πού τα μάξι. Στο τάφ 20. Ναι. Θα μπω στο κόλλο γερμανικό. Φύγε από τον Χρήστο. Πάμε, ξεκίνα. Καλά, πήγαινε εσύ με τη σακετράκα. Πάμε σαρά. Στρίψε. Και πάρ' το εδώ όλο ευθεία, όλο ευθεία πάρ' το. Όλο. Χριστό, θα πας και καπούλους. Τώρα. Ναι, σηκώνε μόνο με τη σακετράκα ρε. Ρε Χρήστο, μην καπνίζεις. Εδώ είναι, πίσω τρώτε. Εδώ μέσα. Πάμε σ' άλλο. Ρε Χριστό, πρέπει να σου στο ομάδα. Εδώ μέσα ρε. Δεν εσύ ρε. Να πάω με τη σακετράκα. Μίτσο, Έλα. θα μου πεις. Να στρίψεις, θα σου πω εγώ όταν είναι. Στρίψε εδώ πέρα μέσα. Πού μέσα ρε βλάκα? Ευθεία εκεί πέρα πάρ' Βάζω ευθεία εκεί. Και τώρα στρίψε αριστερά. Δεξιά. Ευθεία. Δεν σου λέω, όταν δεν σου λέω να παίρνεις ευθεία όλοι. Γιατί βγήκε ο Χρήστος από την κλίση? Πάρ' το ευθεία ρε και στρίψε σε αυτό εδώ πέρα. Στρίψε αριστερά. Αριστερά. Ξεχάστηκε. Τώρα πρέπει μαλάκα, να το. Κανάκρι μόρι. Μην το δακαρίσεις. Φύγαμε για το επόμενο. Πού πάω? Ευθεία, εκεί. Χαμηλώστε τώρα Στρίψε αριστερά. Αριστερά.
Δεν έχει αριστερά ρε ηλίθιε. Χρήστο χαμήλωσε την τηλεόραση. Την έχω στο 10 εγώ. Ευθεία, πάρ' το όλο ευθεία. Τότε πάρ' το κινητό από το στόμα σου γιατί ακούγεις πιο πολύ δυνατά. Αντρέα, μ' ακούς? Ναι. Στρίψε στον δρόμο τώρα, στρίψε αριστερά. Δεξιά, στον δρόμο. Στον δρόμο! Αντρέα, Μη καπιίζεις ρε. Μαλάκα! Στρίψε! Άστε. Αντρέα, Έλα. Πόσο σε πάσω δεξιά αριστερά. Τώρα. Τι τώρα δεν είναι μηνάδο, δεν περιμένουμε, το λέστε. Α, το έβγαλε ο Μάκης. Ο Χρήστος. Ο Μάκης οδηγός δεν μπορεί να κάνει κάτι. Ρε Χρήστο χαμήλωσέ το. Όχι, είναι μηνάρας. Πού βάλες το χωμόρε, πού είναι το βάνι. Δεν μπορεί να βάλεις το βάνι. Δεν μου κάνεις στόχο. Πήγαινε το τσάμα σου, πάζω εγώ στο. Ρε Χρήστο χαμήλωσέ το. Τώρα μωρέ! Τι Τι μαλάκα. τώρα μωρέ, χαμήλωσέ το. Δικό μου. Κολοβάν, έτσι. Ρε Χρήστο, πάρ' το κινητό από το στόμα σου ρε βλάκα. Εντάξει. Πήγαινε σιγά σιγά την να τον πυροβολήσω. Μαλάκα λαγκάρω. Τι κάνεις. Νόμιζα ότι τον έφαγες, πόσο νουμπάς είσαι. Σου λέω λαγκάρω. Αφήστε το κορίτσια. Άσε τον boss να κάνει τη δουλειά. Μην πηγαίνεις πίσω ρε. Τον έχω σκοτώσει ήδη ξέρω εγώ. Έτσι. Εσύ θα το πάρεις το μανάκι. Εντάξει, τα βγάλαμε τα λεφτά μας. Να σου πω το πάρω καλή. Ναι, έχω το μάκι να με τρακάρει. Καλά σου κάνει, δεν μπαίνεις και εσύ μες στα μάξι. Πουλός το ρεκόρδε. Εγώ μπροστά σου θα κάνουμε θα σου κάνω τη ζωή όλα στη ζωή. Τι Μαλάκα Χρήστο, βγες από το βανάκι γρήγορα. Αστυνομία ρε, κατάλαβε το. Βγες από το βαν ρε ηλίθιε. Σε κλείδω στα μάξι, θα ψοφήσω. Ρε! Έλα, Σε ξεκλείδωσω. το ξεκλείδωσα. Επιτέλους. Ρε μινάρα Χρήστο, περίμενα να με πάρεις, βγήκα. Τι να σου κάνω, έχω σπάσει τον χρόνο μου και άμα σταματήσει θα με βρουν. Τι κάνεις. I drive. Περίμενε. Τι νέασες. Κάνεις ρε πλάκα. Θα πάω στους αστυνόμους ρε μπινέ. Ναι. Εσένα δεν χρειάζεται να σε χάσουνε. Να σου πω κάτσε να πάρω μια μηχανή. Καλά, χες. Πας. Είναι μπάτσι μπροστά. Γιατί τώρα δεν σε βλέπουνε. Αυτό να μου πεις. Επιτέλους. Εντάξει, αφού κατάφερε να οδηγήσει σχετικά καλά ο Χρήστος, πάλι καλό να λέμε. Η λεσβία. Σε νοιάζει ρε τι δεν περνάει ο κόλος της. Δεν περνάει ο κόλος του Μάκη, μην νομίζεις. Αντρέα, Έλα. το Dukes που το είχατε βρει. Καλά, τώρα το θυμήθηκες. Τώρα καλά, πες μας κι άλλο. Τώρα είναι στη θάλασσα. Κολυμπάνε. Το είχα έξω από ένα πλάδικο που πήγα να πάρω το RPG. Ένα πλάδικο. Τώρα πήγαινε στο διαπλάτικο, υπάρχει και βρέστο. Ναι, ρε, Είναι αυτή αυτό που το έφαγα. Για να το βρεις πήρα μου κλέφτηκα. Ρε, δεν είπα τίποτα τέτοιο θα κάνω. Παίζετε adversary mode το drop zone που λέει. Όχι. Δεν το δοκιμάσατε, ρε. Πάμε στη Δευτέρα. Χρήστο! Χρήστο, πότε θα βγεις για να μπει ο Κωνσταντίνος.
Περιμένετε με τώρα να μου στείλει το τέκ. Μην με σκοτώσετε. Ρε μαλακά! Τι καλά Αρέσει που να με σκοτώσετε. Χρήστο, θα μπαίνεις μία εσύ, μία ο Κωνσταντίνος. Τώρα θα παίξει ο Κωνσταντίνος. Τι, όχι, θα παίξει ο Χρήστος και αυτό το χάρι που θα πάρει. Γιατί? Γιατί θέλω να φτιάξω αυτοκίνητα, εγώ γιατί βγάλανε δύο αυτοκίνητα καινούργια. Οκ. Και καταρχήν δεν μπορώ να κάνω ένα από online, περίμενε. Μαλάκα. Στη θέση του Κωνσταντίνου, στη θέση του Χρήστου μπήκε ο Κωνσταντίνος. Πάμε. Άμα πατήσετε ready. Έλα Κωνσταντίνε. Μισό ρε, βρίσκω τα καλύτερα ρούχα που μπορώ ρε. Ρούχα ψάχνεις. YouTube θα βγω, ξέρεις. Ρε. Τελευταίο με έβγαλε. Μη γκαρίζεις ρε. Γαβ. Ποιος πήρε τον Datsun? Ποιος πήρε το? Ποιος πήρε αυτή τη μαλακία? Γιατί ρωτάω? Ο Μάικης. Ρε ηλίθιε! Όχι στρέφουμε από κάτω ρε μαλάκα, μπερδεύτηκα. Μπίνε. Μαλακία, όποτε θέλετε να πατήσουμε στα ρολόγια. Και την πολεμίστρα. Και την πολεμίστρο. Μαλάκα δεν είναι η φρέντα. Sorry. Τι να τσακάρεις? Εσύ τώρα και εδώ τράκαρες. Τι να το πείσω. Γιατί δεν το φτάνουμε με αυτό το αμάξι που έχω. Τι κάνεις ρε μινάρα? Γιατί υποκίνησα στον Datsun. Το ψέμα! Λαγκάρι σήμερα ρε, πούστη μου λαγκάρι. Πες την σούρτε. Κάτσε. Καλά, εγώ έχω φύγει μπροστά σας. Γάμο. Πρώτη φορά που βγαίνεις και εσύ μπροστά κάπου. Τι πρώτη φορά ρε, πρώτη φορά που παίζω σήμερα. Με αυτό το κολό ίντερνετ. Μένα μια καλά είναι. Πούστη! Και πέρσι τόση ώρα το έκανα εγώ το update. Ούτε αυτοκίνητα δεν πρόλαβα να πάρω. Άντε περίμενα μισή ώρα στις βάρες. Αύριο είναι Παρασκευή, απ' έξω είναι η μέρα. Όντως ισχύει, αύριο δεν έχω τίποτα καθόλου αγγλικά στο μέτρο. Ενώ δηλαδή... Τίποτα! Ναι, εσύ δεν το έχεις πάρει και τρέχεις μετά. Εδώ και μισό χρόνο κάθομαι. Όπα έφτασε ο Ανδρέας. Κατάστρεψε ένα τι το έτη, Ανδρέα, δεν πειράζει, υγεία. Δεν καταστράφει. Άντε ανεβείτε όλοι. Τώρα όμως καταστράφηκε. Ρε Μάκη! Γάμο! Έλα μωρέ. Πόσα με ένα live, αλήθεια μου λες τώρα. Γιατί υπάρχει περίπτωση να ψηφίσουμε. Μην ξεκινήσεις ρε. Ρε δεν φταίω, εγώ με πάτησα και με κάνεις φωνή. Ρε μινάρα Μίτσο, τι κάνεις ρε ηλίθιε? Αλλά καμπτσό, έπρεπε να το κάνεις αυτό. Έπρεπε να το κάνεις. Θα σου ρίξω. Δεν μπορούσα να υπάρχει με τον τηγάω. Μάκη μην το κάνεις, δεν έχουμε live. Όχι! Έτσι. Πάει η πολεμίστρα. Περίμενε ρε, πούς τώρα σε κανονίσω. Καλά. Εγώ τι σου έκανα. Πήγαμε! Έλα πάμε μωρέ τώρα να το κάνουμε δηλαδή. Δεν πείτε ρε εσείς τέτοιες. Πάμε, άντε. Πω, πρέπει να πάμε στην άλλη μεριά του... Να. Λίγα αρχιδιά αυτό το ταξίδι. Δεν μπορώ ποτέ. Αυτό είναι το. Ναι, γιατί θα σε φτάσει και μετά θα κλέψω. Μόνος. Εγώ δεν έχω βγει ποτέ από το Skype επειδή κάνω σε αγώνα. Ούτε εγώ. Όχι. Όχι. Ο Μάκης με έχει κάνει 2 φορές. Καλά, γιατί εσύ όταν θέλω ο πόνος.
Άλλο. Έχει άλλο αυτό. Άλλο. Ποιος? Κι εγώ αρχίζω. Πίσω. Αντρέα, γιατί είσαι πίσω? Αφού δεν τρέχει ρε. Έχει τα κύματα και πηδάει η μαλακία. Έχει δίκιο μάλιστα. Τι μας πήρες το Πω πρέπει να πάμε γύρω γύρω. εδώ δε. Έχουμε και τον Gavlester. Μόλις του πουλάει ο Μουάκας. Άρα, να το λατρεύετε πίσω. Το θέμα είναι ότι τώρα δεν έχουμε ούτε team lives. Δεν πάω να το πάρω εγώ το, πώς το λένε. Τον κοκαλιάρι. Όποιος μπει μέσα γιατί έχει στρατό. Πέρα λεπτά. Μίτσο, τι πήρες εσύ, το έχεις καστομιζάρει και πας τόσο γρήγορα. Όχι, επειδή με φτάνεις. Α, τώρα κατάλαβα. Όχι, άμα πατάς το χ απλά, σκύβει κάτω και πηγαίνει πιο γρήγορα. Τώρα που το λες! Τι να κάνουμε. Ξέρεις να μου πάρει. Κοίτα και κίτρινο μουνάρα αυτό το jet ski εδώ πέρα. 2 σε 1 μαλάκα. Μίτσο, να το σηκώσεις σούζα δεν σου πέρασε από το μυαλό, Ποιο, βαρκουλά. Ναι. Καταρχάς δεν είναι βαρκούλα, είναι jet ski. Jet ski είναι, δεν είναι βαρκούλα. Βαρκούλα είναι το μηχανάκι σου. Όχι και βαρκούλα. Βαρκάρα. Θα δικό σου, ολόκληρο. Πάρε τους ρε μαλάκες βαριέμαι. Έλα μωριάκι. Γεια! Να βγάλω παρά. Μου έχετε πάρει 3 εκεί. Αφού λες βαριέσαι. Δεν βαριέμαι να κάτσω να με φάνε όμως. Πεθαίνω! Έτσι, έφυγε. Όχι, όχι! Λάκι το πικότερο. Το φάγα. Αμάν ρε με τα μπαζούκα σας. Ωρε μινάρα. Αλήθεια τώρα. Ρε Κωνσταντίνε, τι κάνεις? Είχαμε ήδη χάσει μια ζωή, ήταν μια ζωή Και για επειδή είχαμε χάσει τη μία ζωή πρέπει να χάσουμε και τη δεύτερη. Ειδικά αυτή τη στιγμή που θα παίρναμε και τέτοιο. Καλά τώρα δεν φταίει ο Κωνσταντίνος, έτσι εσείς οι δύο οι μινάριδες φταίτε που κάνετε μαλακίες. Ο Νάκης πήγε και τον πάτησε τον Κωνσταντίνο. Εσύ έκανες την αρχιδιά όμως. Τι έκανα, εγώ τα μάξια σας πετάκα στα νερά. Μαλάκα μας βάλει να κάνουμε το ταξίδι. Μαλάκα πάλι με τις βάρκες από την αρχή. Ωρε, Δεν είναι από την αρχή ρε μινάρα, λίγο πιο πέρα μας έβγαλε. Μάλακα, δεν ξέρεις τι σου γίνεται. Ποιον από όλους. Όποιος έχει Και τίμη αυτή τη φορά που γαμιλιάζει. παίρνω στην κίνη. Περίμενε ρε. Πάει στο βούτσο. Καλά ρε τσαφό. Τι μαλάκας που είσαι. Κάτσα να πάω καθαρίσω εγώ γιατί εσείς. Θα το περάσω Κατά τώρα. βάση δεν έχει εδώ να φέρουμε. Δεν ξέρω να οδηγάω, δεν ξέρω να το οδηγάω. Ποια ρε. Όπα, το σκύλο. Τι διαφορά έχουν. Δεν είναι κόλπο, ρε μαλάκα, έχουν κύματα και δεν... Δεν παίζει λόγο. Μπαζούκα!
Θα και εγώ κορίτσια. Καλώς την. Έλα, τι κάνεις? Καντού πάπα. Το ελικόπτερο είναι παρελθόν. Ποιος? έγινε? Τι? Καλά είναι. Τι έγινε ρε μαλάκα? Με τα μπαζούκα σας. Τα μπαζούκα Εγώ σε δεν. ελικόπτερο έριξα μόνο. Αφού το σκοτώσατε αφού ρίχνετε μπαζούκες κάτω ρε βλάκες. Ναι Εγώ μωρέ. έριξα κάτω, εγώ μόνο σε ελικόπτερο έριξα. Ποιος Άρα, άλλος τι ρίχνει τώρα? μπαζούκα? Ρε μην κάνετε μαλακίες. Δεν μπορείτε να τους σκοτώσετε με τα όπλα. Το ελικόπτερο, πάντα με μπαζούκα το χαλάμε. Για το Μάκη το λέω που ρίξε κάτω. Α, γιατί εγώ δεν Το έριξα κάτω. ριτσάκι πάνω του. Ο Μιγιάκη εκτός. Ο Μιγιάκηχτος λέει και παίζει να το ρίξε πάνω στο σπίτι. Ναι ρε, τον γκρέμισα κι όμως. Ναι ρε. Λέει, Εγώ στην πράσινη. Σαν γκάμπλεϊ. Τυχερός είσαι Μίτσο. ξέρω. Να σε πετάξω στη θάλασσα, θέλω μειωμένο βάρος. Κοίτα ποιος έπεσε όμως στη θάλασσα. άμα- Σαν πολύ πίσω τώρα τόσο ταξίδι. Άμα φύγεις Μινάρα, εδώ δες. Ωραία, πολύ. Μπίνε. Πολύ βαρε πούστη. Φάε το αεροπλάνο πρώτα εσύ. Πω, δεν το έφαγε ο παιδής, ο μαγίτης. Έρχεται κι άλλο να έχεις στο νου σου. Πω, και εσύ. Ρε Μάκη, βάλ την μπαζούκα μέσα ρε Μινάρα. Στα ελικόπτερα ρίχνουν αυτοί που λοκάρει ρε βλάκα. Ρίχνω εγώ, χέστο. Ναι, λοτάρι. Το φάγα εγώ, άστο, μαλάκα. Έναν. Πού το βλέπεις? Εγώ! Never should have stuck my head out. It was cool. Don't answer the phone till less Χώρα ρε than Μινάρα. All right, all right. Γεια σου γαμώτο! Έχουμε και δουλειές. Θέλω να πάω στο Σουλτάν λέμε. Εγώ κι άλλος ένας στο περιπολικό και οι άλλοι με τα jet ski βάρκες. Εγώ. Έμπα. Μπήκα. Πάμε στα στεριά να βρούμε αυτοκίνητο. Έλα ρε. Ο Μάκης που είναι? Μαζί μου, έλα, πήγαινε εσύ. Μόνος μου με το jet ski δηλαδή. Όχι! Μην κα... Δεν το πάρετε! Πάρε ένα jet ski και έλα ρε ηλίθιε. Τώρα δεν ξέρω που πήγε το jet ski γιατί εγώ έπεσα. Ας το ξέρω τι θα κάνω. Είμαι Θα δω σίγουρος. σκάτω μπάτσε. Α, με τρώνε! Πού είναι σκάτω μπάτσι! Με τρώνε, με τρώνε! Δεν έχω ζωή, δεν έχω ζωή, θα πεθάνω! Πέθανε. Ρε είσαι Μινάρας ρε Κούστη. Εγώ. Φορά που ψόφισα εγώ. Κατεβείτε. Ξέρεις ποιο είναι σπαστικό τώρα. Θα πρέπει να πάρουμε αυτοκίνητο από το δρόμο. Ναι. Λογική. Τι κάνει αυτός ο Μπινές, δεν θα βγει. Εσένα να ακολουθώ όμως. Εντάξει, το θυμήθηκε. Μίτσο, που σε έκανες πόν? Καλά, άστο. Σε Κάτι δρόμο. μου λένε να με φάνε πάλι γιατί με πυροβολώνει σκοτώβατσι. Άμα χάσουμε, μόνο αυτό σου λέω. Το ψέμα. Σκάτω μπάτσι, σκάτω μπάτσι.
Προνέβα! Δεν ανεβαίνει, δεν ανεβαίνει. Έλα με πάρετε ένας. Φάτε τώρα το ελικόπτερο. Έλα με πάρετε ρε μαλάκα. Καλά, εγώ Τι θα πάρω. κάνει! Γάμο! Πούστη. Εδώ δεν σου έχουμε πατήσει! Και τώρα τη γαμίσατε. Εσύ είσαι στον δρόμο. Μην το ρε, κάνεις, για μην να το κάνεις, τρέχεις. μην το κάνεις. Α, θα πεθάνω, πέθανα. Δεν πέθανα. Ρε Μίτσο, ξεκόλα. Μίτσο, εκεί πέρα που με έβγαλε δεν μπορώ να ανεβώ. Μα εκεί πήγαινε, πάω να πάρω το ενηλίθιο, εγώ δεν μπορεί να ανέβει. Εδώ πέρα που με έχει βγάλει. Όχι εσύ ρε, ο άλλος. Μάκη, πού πάμε? Ξέρω, δεν μου μιλάει. Πάμε να κάνουμε τους μπάτσους τώρα. Εδώ δες. Γύρνα απ' την άλλη. Σκάτω, βάρκα, πέσε κάτω. Δώστε μου μία να φύγω κάτω. Αν τι κάνεις να με πάρει εμένα από εδώ. Τι κάνεις ρε. Τι κάνω, έπρεπε να μου να σου το δώσω. Περίμενε. Εδώ δες. Τέλος, βρήκα δρόμο να ανεβώ. Εμένα περιμένω από εσάς τους μαλάκες. Έλα. Έλα σκάτω, βάρκα, ωραίος. Έτσι να πάω να πάρω το μινάρα τώρα. Ποιο είναι εμένα. Εσύ μην ακούεις Ανέβηκα, θα με μινάρα. πάρεις. Τον άλλο τον πινέ. Αλλά καλά δεν έχω ζωή. Μπες μέσα ρε βλάκα και μη μιλάς. Τι κάνει ρε πούστη. Καλά, εγώ πάω στο drop-off. Σιγά μην ανέβει. Το έχουμε χάσει I haven't μπάτσι. spent this long in another person's company since that owl died last spring. Man, he cooked me. Why'd you do Να σας πω να τον πάρω εγώ εκείνον εκεί που έχω μηχανή και να με χάσουνε. Ναι ρε, έτσι όπως οδηγάς εσύ να χάσουμε μια και καλή. Να τον πάρω εγώ που θα πρέπει να γυρίσω πίσω εδώ σε μέτρα για να τον πάρω, Ουα! Έφυγα! Να πάρουμε κανένα μάξι προκοπής. Και να σου πάρω το δικό μου. Όχι ρε, Τι πήρα. Να είναι, πήρα το. Καλά, άμα προλάβουμε να φτάσουμε να με χέσετε. myself in it? Ρε μαλάκες, όντως έχει και χρόνο. προλαβαίνουμε ρε. Αυτό είναι τα μάξι της προκοπής. Άμα πάντα από το βουνό προλαβαίνω. Μίτσο, κατέβα από τη μηχανή. Τι, Κατέβα από τη μηχανή. γιατί, εγώ να τον πάρω, έλα. Ρε βλάκα, κατέβα. Γιατί, Για να πάω εγώ. τσάμπα του πήρε κάτι μηχανή. Μα εγώ βιάζομαι να πάω. Τα αρχίζει, άμα δεν έπαιρνε εγώ τον άλλον. Τι τσοκοπής ρε μαλάκα, σε πάρω πάλι παραπάνω. Κατέβηκα. Τώρα δεν έδωσα, τι να κάνω. Θα βρω άλλη. Κοίτα γάμο, σκάτα μάξι είναι αυτό που οδηγάω. Ορίστε, Η τσάρτζερ εδώ πέρα. Να σου πω πώς το βλέπεις, προλαβαίνουμε. There, see? Ναι ρε. You can hear me now, can't you, you fucking jackass? Άμα δεν προλάβουμε να πάμε φρίγο. Γιατί, Όχι. Θα πέσουμε χάις. ναι, τι να κάνουμε. Τι να πεις ρε Βάσου. Παιδιά, έχουμε Ακριβώς αυτό που είπε ο Μάκης. Εδώ δες lag που τρώει σήμερα με το update. Any day, I would. Τι εννοείς λαγκάρι. Ναι ρε, δεν φορτώνει. Μένα γιατί φορτώνει ρε. Εγώ κάνω και record. Γι' αυτό. Άλλο Αυτός το- κάνει και record, έχει και το Skype. Τι, Άρα λογικό είναι να του λαγκάρει όσο μου λάγκαρε εμένα μια μέρα που είχα απλά στο Skype το κινητό και μίλα. Μου άρεσε Αντρέα.
2 λεπτά προλαβαίνουμε. Μίτσο, κοίτα μου δώσεις καμία από πίσω μινάρα. Καταρχήν λαγκάρεις πολύ. Έλα. Να σε βγάλε μπροστά μου και τώρα σε βγάζει πίσω μου. Και μην κάνεις σούζες με τη μηχανή. I should have run when I had the chance. Ωραία, δεν το πει. Θα σας μέσα στην όχθη σου να δω. Σκατόμπατσος μπροστά. Κάτσε, εμένα με ψάχνουνε, περίμενε. Και εμένα. Ω, θα μας δούμε. Τι γαμίσα. Ρε, αφού σας... Εσύ, Ρε, σε ψάχνουν, έλα εδώ που είμαι. Τι Πάρτε μάλλον... τα βουνά, πάρτε τα βουνά. Ναι, πάμε από τα βουνά να καθυστερήσουμε κι άλλο. Καταρχήν από τα βουνά βγαίνεις γρηγορότερα. Πρώτα. Και δεύτερον από τα βουνά δεν σε βλέπουν την μπάτση. Ναι, και τρίτον έχουν 1 λεπτό και 25 κάτι. Καλά, εμένα πώς με έβλεπε το ελικόπτερο και... Κάτσε εκεί πάνω εσύ να μη σε δουνε, σε ψάχνουνε. Εμένα. Δεν λέω για σένα ρε, στον άλλο λέω, στον Ανδρέα. Τώρα δεν με ψάχνουνε. Σε βλέπουνε. Όχι ρε, με ψάχνουνε, μαλακίες λέω, είναι έτοιμοι... Ψάχνουνε, όχι, δεν με ψάχνουνε. Τις τρεις σε βλέπουνε, όχι, δεν ψάχνουν. Είναι έτοιμο να χαθούν τα αστέρια. Φύγετε μακριά από τον Ανδρέα. Έλα, χάθηκαν. Να τα σκοτώσω. Ποια ρε. Όχι ρε, χάθηκαν τα αστέρια με εμένα. Ω, μαλάκα. Σου θα να κρίνουμε από εκεί πέρα ρε, μην τρακάρεις κανένα ο Ανδρέας. Αλλά θα σκοτώσουμε το τέτοιο. Να μην σε φάνε τώρα στο τέλος. Έλα, το κάναμε ρε. 3 γκανιές μου ρίξε, δεν πέθανα. Ούτε τη μισή ζωή. Oh, are you a cop? I'm not a cop, I'm helping Lester. Have you Λεσβία done it? είναι ρε, μην Have you φοβάσαι. done it? Well, I don't have the Pacific Standard Free. Τέλειωνε ρε, σοριάρι. It's that convenient. I've got some tools. Come on. Let's go meet you back at your place. And don't worry, the transponder will be ready for the job. Πάει, το βίασε. Γιατί δεν το κατάλαβα. Εγώ σου δώσα τη μηχανή. Εννοείται. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο μας για σήμερα. Αν θέλετε να συνεχίσουμε να παίζουμε GTA V και άλλα παιχνίδια, κάντε like στο βίντεο, subscribe στο κανάλι και ένα share. Μέχρι το επόμενο βίντεο, τα λέμε.